Λοιπόν, πάμε να πούμε καλησπέρα στον Στέφανο Χίο στο Μακελιό. Καλησπέρα, Στέφανε. Okay. Καλησπέρα, κύριε συνάδελφε. Καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα, Στέφανε. Στέφανε, ο υπουργός τελικά στα καθήκοντά του είναι και η μίζα. Κοιτάξτε τώρα, θα σας πω κάτι. Να μας πεις. Θα γίνω και κακός. Καθόλου. Αυτοί όλοι παίρνουν κάτι. Τι εννοείς? Παίρνουν, δηλαδή παίρνουν το πρωί που ξυπνάνε, πίνουν καφέ, πίνουν κάτι άλλο. Δεν ξέρω. Τους δίνουν κάτι σε πρωινό. Το μεσημέρι διανθίζεται το πρωινό με popcorn διαγευτικού. Τι συμβαίνει με αυτούς όλους? Γιατί ο κύριος Αθανασίου. Ναι. Καταλάβαμε τι θέλω να πει. Ότι αν είσαι υπουργός, de facto, είσαι κομπλεξαρισμένος και ανακατεμένος και λαγωμένος μέσα στη μίζα. Δηλαδή, επιπλέεις στο λάδι. Αυτό κατάλαβα εγώ. Μην αρχίσει τώρα και μας λέει ότι δεν το είπα ή το είπα ή το παλιός. Εντάξει, το είπε. Εχθές είπε διευκρινήσεις. Όχι, τώρα οι δηλώσεις που γίνονται εκ των υστέρων και εγώ λέω. Πήγα και έκανα εμφύτευση, ξέρω εγώ. Μαγιόν, μαγιόν. Μαγιόν. Τρίχες. Εμφύτευση. Για να αύξηση αδένων και. Α, κατάλαβα που το πήγαινε, εντάξει. Α πούμε, τι δεν συνέβη, δεν έκανα αύξηση αδένων. Δεν έκανε αύξηση. Λοιπόν. Ούτε επιμήκυνση. Έκανα ή δεν έκανα. Έκανα. Μάλιστα. Αφού το είπα το βράδυ. Πώς το έλεγα το πρωί. Ακούστε, κύριε Αθανασίου. Επί των ημερών του κύριου Σαμαρά, ως υπουργός δικαιοσύνης, σας κατηγόρησαν, σας κατήγγειλαν, έγινε δημοσίως ότι στήσατε όλοι όπως δεν τους γουστάρουμε του κόμματος της Χρυσής Αυγής. Από πίσω ίσως. Επίσης, σας κατηγόρησαν. Στέφανε, ένα λεπτό. Στέφανε, μισό λεπτό. Έχουμε Στέφανε, ένα θέμα με τον ήχο. Στέφανε, με ας ακούς. Ένα λεπτό, γιατί δεν έχουμε καλό ήχο. Δηλαδή δεν ακούγεσαι καλά και δεν μεταφέρεις σωστά. Δεν ξέρω αν το πρόβλημα είναι από εσάς ή από εμάς. Να το λύσουμε σε δευτερόλεπτα για να έχουμε τη δυνατότητα να επικοινωνήσουμε και να ακούσουμε το μήνυμα από τον Στέφανο Χίο. Να το λύσουμε. Για να κάνουμε μια προσπάθεια. Κάντε ρε παιδιά, μια προσπάθεια να μπορεί να ακούγεται ο άνθρωπος. Να μην έχουμε θέμα. Να το λύσουμε. Έτσι. Λοιπόν. Το λύσατε. Μήπως, Στέφανε, μου λένε από μέσα από τη ροή ότι το πρόβλημα είναι από εσάς. Μήπως λίγο το μικρόφωνο σου να το ανεβάσεις. Μίλησες για αύξηση και δημιουργήθηκαν αυτά που δημιουργήθηκαν. Τώρα με ακούτε. Τώρα μια χαρά. Τώρα. Μην εκεί. Έτσι, Στέφανε, εκεί. Και δυνατά. Μας έλεγες για τον κύριο Αθανασίου. Για πες μας. Είπα λοιπόν ότι επί της διακυβέρνησης Σαμαρά. Ναι. Ακουγόταν έντονα στους δικαστικούς διαδρόμους, είναι κοινόμυστικό αυτό. Ναι. Ότι υπήρχε το σύστημα Αθανασίου. Ξεκάθαρα. Είχε γραφτεί, είχε καταγγελθεί δημοσίως, το είχαν πει, δεν είχε αναιρεθεί, υπήρχε σε συνηγόρους, υπήρχε σε δικαστές, υπήρχε σε εισαγγελείς, το σύστημα Αθανασίου. Τι σήμαινε το σύστημα Αθανασίου? Ότι όπου έμπαινε ο Πορτάκιας, έτσι τον Πορτάκιας, άνοιγε τις πόρτες. Λοιπόν, και δεχόταν κόσμο. Καλά, επηρέαζε τους πάντες. Επηρέαζε. Δεν θέλω να πω σε καμιά περίπτωση ότι επηρέαζε ούτε δικαστές ούτε εισαγγελείς, γιατί όλοι είναι ανεξάρτητοι. Αλλά μέχρι αποδείξεις του αντιθέτου. Την υπόθεση της Χρυσής Αυγής, ο Αθανασίου την αίσθησε. Την υπόθεση με αθωώσεις περίεργες εκείνης της εποχής και ενοχοποιήσεις άλλες πολιτικών αντιπάλων, ο Αθανασίου τις έστησε. Κατηγορούσαν. Τι να σου πω, εγώ δεν τα ήξερα. Κατηγορούσαν, κατήγγειλαν. Μα τι δεν ξέρετε ότι όλο το σύστημα δικαιοσύνης τότε, επί της εποχής Σαμαρά, ήταν το είπε ο Σαμαράς, θα γίνει. Και δεν βγήκε δημόσια. Καλά, νόμιζα, ξέρεις, ότι ήταν ράδιο Αρβίλα αυτό. Το ακουγόταν σε όλα, αλλά είχα την εντύπωση ότι ήταν φήμη, ότι δεν επιβεβαιώθηκαν. Τι φήμη τώρα. Ο κ. Αθανασίου, όποια πέτρα και να σήκωνε, στον Αθανασίου έβλεπε. Εδώ βγήκε κασέτα του ίδιου που ακουγόταν. Φέρεται να ακουγόταν η φωνή του Σαμαρά που έλεγε. Πες το Παναθηναϊκά και ότι αυτό. Τι λέτε Μάλιστα. τώρα. Τέλος πάντων. Άρα λοιπόν τα κόλπα τα ξέρε καλά ο Μπάμπης από τη Μυτιλήνη. Ο Μπάμπης. Ο Μπάμπης, έτσι το λέγανε. Ο Μπάμπης από τη Μυτιλήνη. Μάλιστα. Αφού λοιπόν τα ξέρε καλά, τα λέει χήμα. Μη μας πει τώρα ότι ανέρηκε. Τι ανέρηκε. Δεν ανέρηκε τίποτα. Μάλιστα.
η θέση του Υπουργού και του πολιτικού είναι συνυφασμένη με τη μίζα. Μετά, αυτό που είπε ο κύριος Σταθάκης. Συμφωνώ απόλυτα. Τι είναι ο κύριος Παπάς, εισαγγελέας του Αρείου Πάγου. Ρε κουμπάρε, βγαίνεις στην τηλεόραση και λες ότι εμείς, ποιοι εσύ, τι είσαι εσύ, δικαστής. Σου βάλαν την Τίμενο και το γουνάκι και δικάζεις. Προφανώς, εντάξει, σου λέει... Είναι καλά, ρε. Είναι καλά αυτή. Σου λέει ότι δεν κλείνει η υπόθεση. Ένας έρχεται, πέντε αναμένεται. Πού το ξέρει αυτός που είναι υπουργός διαστήματος. Υπουργός Βατίδου. Βατίδου την ώρα. Το σύμπαν. Θα πάμε στο φεγγάρι γιατί το είπε ο παπάς. Υπουργός Βατίδου είναι, δεν είναι υπουργός ψηφιακής, ούτε διαστήματος. Ναι. Υπουργός των UFO είναι, όπως είναι η κυρία Βατίδου, που μην την προσβάλλουμε και τη γυναίκα. Μην την προσβάλλουμε τώρα την κυρία Βατίδου. Καλά, υπουργός UFO είπαμε. Ωραία. Της δίνουμε και ιδιότητα. Πού το ξέρεις, ρε. Πού το ξέρεις. Τότε και στα λένε. Ποιος τα λέει ο Βαγγελόπουλος. Δηλαδή οι τύποι έχουν ξεφύγει εντελώς. Ξέφυγαν από την ψηφιακή τους πλατφόρμα. Ποιοι και έχουν ξαναδεί από τη μία πλευρά ή από την άλλη, γιατί όλοι βρίσκονται στο, στο ίδιο μήκος. Πού το ξέρει ο Υπουργός Διαστήματος ότι θα προχωρήσει η ιστορία και ότι τέσσερις θα γίνουν έξι και ότι θα πάει ο Γεωργιάδης στο απόσπασμα. Ξέρετε τι κάνει ο παπάς. Ότι ο επόμενος θα είναι ο Γεωργιάδης. Πού το ξέρει ο παπάς. Ρωτήστε κανένα δικηγόρο να δείτε. Θα βάλουν στο σκαμί τον Γεωργιάδη, αυτό λένε. Και τον έχουν στοχοποιήσει. Έτσι και ακούγεται. Και οι πληροφορίες μεταφέρονται. Μα ο κύριος Γεωργιάδης είπε ότι τα πάντα έχω ανοίξει, τα πάντα έχω δώσει και δεν έχει βρεθεί τίποτα. Τώρα μου πει ο κύριος Γεωργιάδης. Θα πάει κατηγορούμενος. Όχι, όχι, δεν το πιστεύω. Τι δεν το πιστεύετε, αφού το διαρρέει ο παπάς. Το διαρρέει. Καταλάβατε πώς επηρεάζεται το όλο κλίμα της δικαιοσύνης. Περίεργο μου φαίνεται. Πολύ περίεργο μου φαίνεται. Καθόλου περίεργο δεν είναι και θα το δείτε αυτό. Έχουμε θα το δείτε. Λες να έχουμε εξελίξεις. Συγγνώμη, πώς ήξερα ότι ο Λοβέρδος θα πάει ως ύποπτος. Ναι. Και το γράψαμε στην εφημερίδα τρεις μέρες πριν. Σημαίνει ότι κάποιες πληροφορίες είχα. Αυτές τις πληροφορίες που έχονται στους δημοσιογράφους δεν τις διαδίδει η εισαγγελία ή ξέρω πού. Όχι, όχι. Το υπόγειο. Τι δηλαδή. Το διαχρονικό υπόγειο, μάλλον στο Μέγαρο Μάξιμο. Υποντικότρυπα. Στην υποντικότρυπα απλά αλλάζουν οι κάτοικοι όταν αλλάζει η κυβέρνηση. Αλλά υποντικότρυπα υπάρχει. Και η πίσω πόρτα που μπαίνουν οι καναλάρχες και μαθαίνουν και πηγαίνουν και τα δίνουν στους υποτακτικούς. Που βγάζουν και θεοποιούν στα δελτία τους τις υπουργίνες. Πάντως... Όπως έγινε χθες το βράδυ με την κυρία Γεροβασίλη, που δεν ήξερε να μας πείσει ότι έγινε επιχείρηση στα Εξάρχεια. Ποια επιχείρηση έγινε στα Εξάρχεια. Έγινε. Ποια έκανε κανένα τριαδεριά λαοταπούς. Μισό λεπτό. Μια σακούλα χασίς. Πάμε να δούμε για την επιχείρηση στα Εξάρχεια στην τηλεφωνική μας γραμμή. Επιχείρηση. Μισό λεπτό. Επιχείρηση. Εντάξει, δεν θέλουμε να υποβαθμίσουμε τώρα το γεγονός. Αυτό υποβαθμίζεται. Στην τηλεφωνική μας γραμμή είναι κυρία Αλίκη Παπαχελά. Καλησπέρα σας, κυρία Παπαχελά. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, καλησπέρα, μιλάμε Παπαχελά. Μέσω τηλεφώνου. Αν έχετε ανοιχτή την ένταση της τηλεόρασης, χαμηλώστε σας παρακαλώ, για να είναι πιο εύκολη η επικοινωνία, να σας ακούμε καλά, να σας ακούει και ο Στεφάνος Χίος. Λοιπόν, κυρία Παπαχελά, τι συμβαίνει με εσάς. Έχετε μία κίνητη περιουσία, έχετε ένα κτίριο το οποίο βρίσκεται υποκατάληψη. Ναι, έχω ένα ξενοδοχείο. Στην οδό Αχαρνών 78, το City Plaza. Ναι. Το οποίο έχει καταληφθεί από τις 22 Απριλίου του 2016. Το 2016. Ναι. Υποτίθεται για τη φιλοξενία προσφύγων. Για τη φιλοξενία προσφύγων, μάλιστα. Συγγνώμη. Ναι. Μισό λεπτό. Ναι. Ωραία. Από ποιον είναι. Από πού έχει καταληφθεί. Με την άδειά σας είχε καταληφθεί, δηλαδή εσείς το δώσατε. Με άδεια. Έχετε ακούσει κατάληψη με άδεια. Όχι, όχι, όχι. Μην το λέτε. Με την κυβέρνηση, ΣΥΡΙΖΑ, όλα μπορούν να γίνουν. Με τα παράλογα που ζουν. Δηλαδή μόνοι τους μπήκαν μέσα. Μιλάω για παράνομη καταπάτηση. Ναι, μόνοι τους μπήκαν μέσα. Σωστά. Στις 22 Απριλίου σπάσανε τα λουκέτα, τις πόρτες, τις βαριές και επόμενη εβδομάδα κάνουμε την έκθεση. Ωραία. Εγώ κάλεξα την αστυνομία. Μπράβο. Η αστυνομία όμως δεν ήρθε ποτέ. Γιατί δεν ήρθε η αστυνομία. Με τη δικαιολογία ότι πρέπει να πάω με τον δικηγόρο μου, ότι αυτό δεν μπορεί να έρθει γιατί δεν ξέρω τι, έλεγαν διάφορα πράγματα. Μάλιστα. Με στείλανε τελικά με τον δικηγόρο μου στο αστυνομικό τμήμα του Άγιο Παντελεήμονα. Ναι. Όπου πέρασα
από τις 4 το απόγευμα μέχρι τις 10 το βράδυ προσπαθώντας να κάνω μήνυση, ναι, και ουσιαστικά με εμπόδιζαν. Μια με στέλναν στον Άννα και μια στον Καϊάβα, μια στον Ισαγγελέα, μια στη Γαδά, μια εδώ, μια εκεί. Ναι. Τέλος πάντων, μετά από δικές μου φωνές και του δικηγόρου μου, κατά τις 10 η ώρα το βράδυ, δέχτηκαν να έρθουν να πάρουν τη μήνυσή μου. Ναι. Να καταθέσω μάλλον. Εκείνη την ώρα εμφανίστηκαν δύο κύριοι από τη Γαδά, οι οποίοι είπαν ότι με το που θα τελειώσει η κατάσταση που θα ήταν και η μήνυσή μου και θα την υπέγραμε, ναι, θα την πέραμε και ο φάκελος θα πήγαινε στη Γαδά. Ναι. Αυτό έγινε Παρασκευή. Τη Δευτέρα εγώ όπως με κάλεσαν πήγα στη Γαδά. Ναι. Και κατέθεσα όλα τα νομοποιητικά έγγραφα που μου ζήτησαν. Άρα ακολουθήσατε εσείς όλη την νόμιμη, ναι, διαδικασία. Το αποτέλεσμα. Κανονικά. Ωραία, το αποτέλεσμα. Το παράβολο, το αποτέλεσμα είναι ότι έκτοτε, παρά τις μηνύσεις μου, τις εκκλήσεις μου και εγώ δεν ξέρω τι, ωραία, έχουν εκδοθεί τρεις εισαγγελικές εντολές εκένωσης, ναι, τις οποίες η αστυνομία αρνήθηκε να εφαρμόσει. Γι' αυτό και τότε, επειδή είχα συναντηθεί και με τον κύριο Τόσκα και μου είπε ότι είμαι και ανυπόμονη. Τρία χρόνια για την περιουσία της γυναίκας. Τρία χρόνια, κυρία Παπαχέλα, και εσείς ανυπόμονη. Απίστευτα. Είμαι ανυπόμονη, γι' αυτό και το έκανα και μήνυση, όπως είχα κάνει τότε και στον τότε αρχηγό της αστυνομίας. Μάλιστα. Που ήταν πριν. Τέλος πάντων, κυρία Παπαχέλα. Το μάτι αλλάξανε. Και ωραία, έχει και μία δικαστική απόφαση, ναι, νομής κατοχής ασφαλιστικά, που και αυτή αρνείται η αστυνομία να εφαρμόσει. Εσείς αυτές τις μέρες πήγατε στο κτίριο να δείτε μήπως είτε εντάχθηκε μέσα στην επιχείρηση και τους βγάλανε. Εγώ πήγα και πριν από 15-20 μέρες με τηλεοπτικό συνεργείο, ναι, και με προφυλάκησαν, φόντουσαν να στείλουν όλους, μας πέταξαν έξω. Ναι. Ξαναπήγα σήμερα με το συνεργείο. Να σας πω, ποιοι είναι μέσα, ποιοι είναι μέσα δηλαδή. Κοιτάξτε, αρχικά οι ανακοινώσεις που είχαν κάνει, και δεν είναι κάτι κρυφό, που είχαν κάνει χιλιάδες συνεντεύξεις και τέτοια πράγματα, ήτανε από την αρχή η νεολαία ΣΥΡΙΖΑ, Ανταρσία, Ροσινάντε, μέλη της ΛΑΕΣ, το δίκτυο για τα κοινωνικά και πολιτικά δικαιώματα και κάποιες άλλες συλλογικότητες, ας πούμε. Ναι, έγινε στέκη, ένα λεπτό, κυρία, ένα λεπτό, γιατί κυρία Παπαχέλα είπε κάτι το οποίο, ναι, κανονικά πρέπει όχι απλά να μας προβληματίσει, να μας βγάλει από τα ρούχα μας. Είπατε, κυρία Παπαχελά, ότι έχετε στα χέρια σας δικαστική απόφαση, αν δεν απατώμε. Εισαγγελική εντολή. Εισαγγελική εντολή. Ναι, ναι, ναι. Και, ναι, μπράβο. Και η αστυνομία, εν έτη 2019, αρνείται, ναι, να εκτελέσει την εντολή του εισαγγελέα. Τα ακούτε αυτό το πράγμα, φίλες και φίλοι? Τα ακούτε? Ναι, αυτός είναι. Τρεις εισαγγελικές εντολές. Τρεις εισαγγελικές εντολές. Και τρεις εισαγγελικές εντολές η αστυνομία, κατά τα λεγόμενά σας πάντα, τις γράφει στα παλαιότερα των υποδημάτων της. Γιατί είναι εξάρχεια. Γιατί είναι άπατο. Ουσιαστικά, καταλάβατε. Εμείς, όχι, δεν είναι εξάρχεια. Εκεί είναι αχαρνών. Εντάξει. Αχαρνών, εξάρχεια, τώρα όλα έχουν γίνει ένα πλέον. Άπατον και εκεί. Εγώ ζήτησα από την αστυνομία, ναι, γραπτή άρνηση, την οποία αρνήθηκαν να μου δώσουν, δεν την έδωσαν ποτέ, διότι ξέρουν ότι είναι υπόλογη έναντι του νόμου. Βέβαια. Και έδιναν στο δικηγόρο διάφορες δικαιολογίες, να τώρα δεν μπορούμε, δεν έχουμε δυνάμεις, θα πάμε, ξέρω εγώ, στις 13 Νοεμβρίου. Στις 13 Νοεμβρίου έλεγαν, α, δεν προλαβαίνουμε γιατί έχει κάτι πορείες τώρα, θα πάμε στις 23 Νοεμβρίου. Κυρία Παπαχελά, κάτι τελευταία. Αυτό το κτίριο νερό έχει, ρεύμα έχει? Νερό και ρεύμα ήταν κομμένα. Ναι. Με συγχωρείτε. Αυτοί τα συνέλεσαν παράνομα και μάλιστα όταν για να ηλεκτροδοτηθεί ένα κτίριο 5.682 τετραγωνικά όπως είναι το δικό μου, η ΔΕΗ είχε το σταθμό μέσα. Ναι. Όταν κόπηκε το ρεύμα, ο υποσταθμός αφαιρέθηκε από την ίδια τη ΔΕΗ. Ναι. Τώρα, πώς συνέλεσαν που είναι μέχρι στάσης ρεύμα, εκείνη και ο Καλογρίτσας το ξέρουμε. Μάλιστα. Διότι την ημέρα που συνδέθηκε το ρεύμα ήταν το βανάκι του τοξότη απ' έξω από το ξενοδοχείο. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Τι είχε? Παρακαλώ. Το ξαναλέτε, σας παρακαλώ πολύ, κυρία Παπαχέλα, αν επιτρέπετε αυτό το τελευταίο. Το τελευταίο με το βανάκι. Το ξαναλέτε. Ναι, το βανάκι του τοξότη ήταν στο ξενοδοχείο την ημέρα που συνδέθηκε παράνομα το ρεύμα. Τι έκανε εκεί το βανάκι του τοξότη? Τι είναι το βανάκι του τοξότη? Τοξότης, εταιρεία του κύριου Καλογρίτσα, Σοφία μου. Είναι η εταιρεία του Καλογρίτσα που αναλαμβάνει εργολαβικά τις δουλειές της ΔΕΗ. Μάλιστα.
Το Βανάκι, το Ξώτη, δηλαδή ήταν έξω. Από ποιον πήρε εντολή το Βανάκι του το Ξώτη να πάει εκεί? Εμένα ρωτάτε? Τι ποιο θα ρωτήσω? Εσείς δικό σας δεν είστε. Προφανώς. Εγώ δεν ξέρω από ποιος έστειλε το Βανάκι του το Ξώτη εκεί. Και πού είδατε εσείς ότι ήταν το Βανάκι του το Ξώτη? Το είδατε μάρτυρες. Εσείς το είδατε? Εγώ δεν ήμουν εκεί εκείνη την ημέρα. Κυρία μου, ακούστε λίγο για να λέμε τα πράγματα. Προσέξτε, γιατί εδώ πέρα μιλάτε δημόσια και επώνυμα. Φωτογραφίες δημόσια έχετε. Δημόσια έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές και επώνυμα. Όχι, δεν έχω φωτογραφίες, γιατί δεν ήμουν εκεί. Υλικό, και αν ήμουν εκεί και τόλμαγα να τραβήξω φωτογραφίες, θα με είχαν καθαρίσει τώρα. Μαρτυρικές, θα σας είχαν καβαλήσει. Καθαρίσει. Δεν μου λέτε στον εισαγγελέα ποινική δίωξη πήγατε? Δεν ξέρω ποιος εισαγγελέας είναι αρμόδιος, οπότε ξέρω γιατί. Στον εισαγγελέα ποινικής δίωξης πήγατε? Τρεις εισαγγελίες. Δεν ξέρω ποιοι. Καταρχήν οι εισαγγελικές εντολές για την εκένωση βγαίνουν ερήμημα. Γιατί είναι κάτι το οποίο. Μηνύσεις, πού έχετε κάνει μηνύσεις? Μήνυση, η αρχική μήνυση έγινε στο τμήμα του Άγιου Παντελήμωνα και μετά πήγε στην Καβά, όπου είναι και ο Φάκελος. Σε ποιον? Καταγνώστον. Καταγνώστον ήταν η αρχική, δεν ήξερα ποιοι είναι. Ποιος δικηγόρος χειρίζεται την υπόθεσή σας? Τώρα εντάξει. Είπατε? Μα τι εντάξει. Ποιος δικηγόρος, δεν θέλω να πείτε το όνομα. Υπάρχει δικηγόρος που χειρίζεται την υπόθεσή σας? Φυσικά υπάρχει, και τι κάνει? Μα έχει κάνει. Στέφανε, αν άκουσες. Στέφανε, αν άκουσες και πριν, η κυρία Παπαγγελάκη κάνει μήνυση και κατά της πρώην διοίκησης της αστυνομίας και κατά του πρώην υπουργού. Ποια διοίκηση εδώ πρέπει η γυναίκα να κάνει μήνυση στο σημερινό αρχηγό της αστυνομίας? Σε όλους τους αξιωματικούς και αναπτυκτικούς υπαλλήλους. Μα έχω σκοπό να προβάω και σε μηνύσεις στην τωρινή ηγεσία. Το λέει. Κάντε τους λοιπόν, τελειώστε. Στέφανε, το είπε. Θα το κάνει. Και επίσης στο Δήμο της Αθήνας, ο οποίος είναι πλέον αρμόδιος. Ο Δήμος της Αθήνας δεν έχει τίποτα να κάνει με την υπόθεση. Καλά. Λοιπόν, με τις αφήνετε σε χλωροκλαρή. Μηνύσεις και αγωγές. Κυρία Παπαγγελά, να σας ευχαριστήσουμε. Ελπίζω να βρείτε λίγαν συντόμως λύσεις στα προβλήματά σας. Και καλό κουράγιο. Γιατί κοιτάξουμε. Και καλό κουράγιο. Να είστε καλά. Βέβαια. Οι κομμουνιστές μια ζωή αυτό κάνανε. Παίρνανε τα σπίτια των Ελλήνων. Από το 44 μέχρι σήμερα το ίδιο πράγμα. Καλά, τώρα βουτάνε τα σπίτια των Ελλήνων. Περίμενε. Εγώ θα συμφωνήσω με τον Στέφανο, στη συγκεκριμένη τουλάχιστον περίπτωση, έτσι όπως μας την περιέγραψε η γυναίκα, η κυρία Παπαχελά, δεν έχουμε μια απλή κατάληψη, έχουμε αυτό που λένε κάποιοι απαλωτρίωση. Και από το 2006, απαλωτρίωση. Ξέρεις, Στέφανε, τι σημαίνει απαλωτρίωση? Δεν, καλά. Απαλωτρίωση έχουμε σε ό,τι αφορά το ξενοδοχείο το συγκεκριμένο. Βουτήξανε το σπίτι του νοικοκύρη και το απαλωτρίωσαν. Το ιδιοποιηθήκανε και κάνουν ό,τι θέλουν εκεί μέσα. Αυτό. Εγώ ξέρω από το 2016 υπάρχει αυτή η κατάσταση. Δεν κουνιέται μύτη. Είχαμε πάρα πολλά και τον κύριο Τόσκα και σήμερα την κυρία Γεροβασίλη και την κυρία Παπακώστα, δεν βρέθηκε λύση. Νομίζω σε αυτή την κατηγορία βέβαια είναι και άλλα κτίρια. Δεν είναι το μοναδικό κτίριο. Πάμε όμως τώρα στην επιχείρηση που είχαμε στα Εξάρχεια. Επαναλαμβάνω, Στέφανε, τι δεν σου αρέσει στα Εξάρχεια? Τίποτα. Η πορεία. Δεν είναι επιχείρηση. Μα δεν έγινε καν επιχείρηση. Πήγαν εκεί πέρα κάποιοι στις 6 ώρες. Να σας πω εγώ. Με κακή σκάλα βάλανε. Τι σκάλα τώρα, εσείς βλέπετε εκεί πέρα αυτό το θεαθήνε, βλέπετε αυτό που προσθέαση, είναι αυτό η ουσία. Η ουσία είναι για εξής. Πες μας την ουσία. Πήγαν δηλαδή εκεί πέρα σε δύο κτίρια στις 6 και 10 το πρωί. Ναι. Για να τους πιάσουν στον ύπνο, λέει, γιατί ήταν κουρασμένοι αυτοί οι οποίοι πετάνε τα νεράτζια στον κύριο Μπακογιάννη. Λοιπόν, και πήγαν εκεί πέρα όπως μπορούσαν να πάνε. Φαίνεται λοιπόν, ανά πάσα στιγμή μπορείς να πεις στα Εξάρχεια. Δεν σου απαγορεύει κανένας. Πήγαινε πρωινές ώρες. Πήγανε το χάραμα λοιπόν, 4-5 διημερίες στον ΜΑΤ, πήγανε εκεί πέρα και κάτι τύποι της ασφάλειας, ψάξανε δύο κτίρια, βρήκανε κάτι αλλοδαπούς, τους κάνανε προσαγωγή, κάνανε και τρεις συλλήψεις, βρήκανε και μια σακούλα με χασίς και αυτή ήταν η επιχείρηση στα Εξάρχεια. Είδατε κάτι άλλο εσείς? Το απόγευμα έγινε συγκέντρωση των κατοίκων, περάσανε κάτι τύποι με κάτι μηχανάκια, πετάξανε κάτι νεράτζια στο Μπακογιάννη. Νεράτζια πετάξανε, τι μολότοφ.
Και ο τιμολότοπης τι είπε στο Πολυτεχνείο. Έγινε στο Πολυτεχνείο. Πολυτεχνείο με το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτά που γίνονται πάντα. Ρίξαν κάτι τεράστια στον Παγκογιάννη, παρεξηγήθηκε ο Παγκογιάννης και είπε μας έχει γραμμένους στα αυτά. Θα αναφερθούμε λίγο για στον κύριο Παγκογιάννη. Πάμε όμως στον κύριο Σταύρο Καφούνη, στον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου Αθηνών. Καλησπέρα, κύριε Καφούνη. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την φιλοξενία. Μιλήσαμε πριν, έχουμε αναφερθεί, κύριε Καφούνη, σε όλα αυτά τα περίεργα που παρατηρούνται στο κέντρο της Αθήνας. Υποκατάληψη βρίσκονται πολλά κτίρια. Η κυρία που μιλήσαμε πριν από λίγο, κυρία Παπαχελά, βρίσκεται το κτίριο ξενοχείο, πρώην ξενοχείο, μία επιχείρηση που είχε στήσει ως ξενοχείο. Από το 2016 βρίσκεται υποκατάληψη. Έχει τρεις εισαγγελικές εντολές, οι οποίες ποτέ δεν εφαρμόστηκαν από την αστυνομία. Και η ίδια λέει ότι εγώ θέλω πίσω το ακίνητό μου, φυσιολογικό. Επίσης, έχουμε σε καθημερινή βάση τα παιδιά που βρίσκονται στα υπόγεια του Πολυτεχνείου. Κατά διαστήματα βγαίνουν έξω, δημιουργούν τη δική τους παιδική χαρά και παίζουν με τους Μολότοφ και στέλνουν τους Μολότοφ στην αστυνομία. Θέλω λοιπόν και το δικό σας σχόλιο, κύριε Καφούνη, γιατί την ίδια στιγμή δεκάδες καταστήματα βρίσκονται με το λουκέτο και υποφέρουν. Νομίζω το πρόβλημα είναι κοινό για εμπόρους, για κατοίκους και για επισκέπτες. Η ανομία δείχνει ότι έχει ξεπεράσει τα όρια. Σαφέστατα και δημιουργεί τεράστιο πρόβλημα στην επιχειρηματικότητα κάθε μορφής, είτε αφορά εμπορικές επιχειρήσεις, είτε ξενοδοχεία, είτε οποιονδήποτε άλλο προσπαθεί να δραστηριοποιηθεί στην πόλη. Και σαν εμπορικό σύλλογο Αθηνών έχουμε ανεβάσει το θέμα ιδιαίτερα ψηλά, προσπαθούμε να βρούμε λύσεις. Νομίζω ότι πλέον χρειάζεται να κινηθεί δραστικά η πολιτεία, δεν υπάρχουν αντοχές. Ξέρετε, ερχόμαστε από μια δεκαετή κρίση, η οποία έχει επιβαρύνει την κατάσταση και δεν υπάρχει καθόλου περιθώριο ούτε αντοχή πλέον για κανένα για να μπορέσει να ανταπεξέλθει σε τέτοια φαινόμενα. Και θεωρούμε ότι τώρα είναι η στιγμή να δράσει άμεσα η πολιτεία. Δεν υπάρχει άλλο περιθώριο. Ναι, καθόλου. Η πολιτεία όμως φαίνεται δεν έχει δράσει εδώ και χρόνια, κύριε Καφούνη. Γιατί είστε τόσο αισιόδοξο ότι μπορεί να το κάνει τώρα, επειδή είναι προεκλογική περίοδος, λέτε? Δεν μπορώ να πω ότι είμαι αισιόδοξος, απλά οφείλω να πω αυτή τη στιγμή είναι ότι η κατάσταση έχει φτάσει στο απροχώρητο. Ναι. Και δεδομένου του ότι πλέον όλοι δείχνει και εκείνη η γνώμη νομίζω σιγά σιγά ότι αρχίζει και συντάσσεται πίσω από αυτό, ότι η ασφάλεια είναι πλέον το σημαντικότερο πρόβλημα. Και ξέρετε, αυτό δεν το λέω μόνο έτσι διαισθητικά. Εμείς κάνουμε έρευνες με συγκεκριμένες ερωτήσεις στα μέλη μας και θα πρέπει να ξέρετε ότι παρότι θα περιμέναμε τα οικονομικά προβλήματα να είναι αυτά τα οποία θα βγουν πρώτα, εν τούτοις στις απαντήσεις ο σημαντικότερο πρόβλημα έρχεται η ασφάλεια. Και η ασφάλεια πλέον είναι αυτή η οποία δημιουργεί προβλήματα επιβίωσης στις επιχειρήσεις, αλλά όπως δημιουργεί και προβλήματα στη ζωή όλων των κατοίκων και των ανθρώπων. Αν μου επιτρέπετε, επί του πρακτέου, θεωρείτε ότι θα λυθούν τα προβλήματα από έναν δήμαρχο μπούλι, ή από έναν δήμαρχο σκληρό? Τι θέλει η Αθήνα, έναν δήμαρχο μαμάκια ή έναν δήμαρχο σκληρό? Γιατί ξέρετε, στη Νέα Υόρκη, στην Ρώμη και σε πολλές χώρες και πόλεις της Ευρώπης και του εξωτερικού έδωσαν δείγματα σκληρότητας κάποιοι δήμαρχοι και πέτυχαν. Τι θέλετε εσείς από το νέο δεν δήμο? Δεν έχουν τις ίδιες αρμοδιότητες όμως. Τι θέλετε? Έχουν, πώς δεν έχουν? Δεν έχουμε τις ίδιες, φίλε μου. Έχουν σε συνεργασία με την αστυνομία. Ο δήμαρχος στη Νέα Υόρκη είναι κράτος εν κράτη. Ο δήμαρχος στην Ελλάδα, σε οποιαδήποτε πόλη, παρακαλάει την κεντρική εξουσία. Όχι, μισό λεπτό. Είναι αυξημένες οι αρμοδιότητες της τοπικής αυτοδιοίκησης. Και υπάρχει και ο κύριος Περιφερειάρχης. Ο νέος. Λοιπόν, ο οποίος είναι υπερυπουργός. Τι θέλετε εσείς, κύριε Πρόεδρε, δήμαρχο μπούλι ή δήμαρχο σκληρό? Αμάν με τους χαρακτηρισμούς. Ναι, παιδί μου, και εσύ τώρα. Νομίζω ότι όλοι θέλουν να λυθεί το πρόβλημα. Μπράβο. Και το πρόβλημα πρέπει να λυθεί και πρέπει όποιος έχει αναλάβει, πώς θα λυθεί το πρόβλημα. Για μαγείας. Σαφέστατα και χρειάζονται κινήσεις και επεμβάσεις. Το πρόβλημα πρέπει να λυθεί και αυτό πρέπει όποιος αναλαμβάνει πέφτυνες θέσεις να το αντιμετωπίσει και να το λύσει. Και από εκεί θα το κρίνουμε νομίζω όλοι μας. Και θα περάσουν άλλα 5 χρόνια και δεν θα γίνει τίποτα και θα το κρίνουμε. Και μην ξεχνάμε και το εξής. Ότι εδώ και τα προβλήματα τα οικονομικά και τα προβλήματα της ασφάλειας είναι αλληλένδετα στην περίπτωση επιχειρηματίων. Εγώ θυμάμαι πιτσιρικάς μου να μικρός, εις Τουρνάρη, παρά τα διαχρονικά προβλήματα που είχε ο χώρος των Εξαρχείων και πέρυξη του Πολυτεχνείου, ήταν ένας από τους πιο εμπορικούς δρόμους της περιοχής. Προσπαθώ να φανταστώ λοιπόν το σήμερα, κύριε Καφούνη, μετά από τόσες δεκαετίες που μου περάσει και το πρόβλημα έχει διωγγωθεί, αυτόν τον μικροεπιχειρηματία που έχει το κατάστημά του εις Τουρνάρη, αν το έχει ακόμα, τον οποίο καλεί το κράτος να πληρώνει ένα σκασμό φόρους και εισφορές και χαράτσια
και πάνω χαράτσια και πανωτόκια στα χαράτσια, και την ίδια ώρα το κράτος που του παίρνει, τον ξεζουμίζει και του παίρνει το 50-60% του εισοδήματος που βγάζει, δεν του προσφέρει το στοιχειώδες. Την ασφάλεια να δουλέψει και να μπορέσει να εξυπηρετήσει τους πελάτες του. Αυτό είναι φοβερό. Ξεκινάνε όλα. Χωρίς ασφάλεια και χωρίς την επένδυση κλίματος ασφάλειας δεν μπορεί να λειτουργήσει. Πώς θα λειτουργήσει. Κύριε Καφούνη. Δεν επιμένω, δεν θέλει να απαντήσει. Κύριε Καφούνη, δεν είναι θέση του να απαντήσει. Είναι διπλωματικά ο άνθρωπος. Τι να πει. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Ο κύριος Καφούνης ούτως ή άλλως είναι πρόεδρος. Κυρία Παραδεισή, η Αθήνα θέλει έναν δήμαρχο ή τον Κώστα τον Πλεύρη ή τον Ηλία τον Κασιδιάρη. Ο Μπακογιάννης που καλά, είναι λαπάς. Καλά, αυτό το λες εσύ. Που είναι, το λέω εγώ, ναι, εδώ το λέω. Ας αποφασίσουν οι κάτοικοι της Αθήνας να δώσουν τη λύση. Ο Δήμος Αθήνας του παιδί, ή τον Πλεύρη. Σε ένα μήνα έχουμε εκλογές. Δεν μπορεί ο Μπακογιάννης να λύσει το πρόβλημα γιατί είναι λαπάς, είναι μαμάκιας. Είναι μπούλης. Τι το χαρακτηρίζεις έτσι, επειδή έκανε τη χθεσινή δήλωση. Είναι κακό να πω ότι είναι μπούλης. Και πάμε να δούμε τη δήλωση που έκανε χθες. Γιατί νομίζω ότι έχει στραβώσει από τη χθεσινή δήλωση. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Φέρε μου χαρτί να το υπογράψω. Είμαι σίγουρος ότι έχει στραβώσει από αυτό. Που μας την πέσατε με υβριστικά συνθήματα για τον τάφο του πατέρα μου, έχω να πω μόνο ένα πράγμα. Σας έχω γραμμένους. Εντάξει, σημαντικό ο τρόπος που μετέτρεψε έτσι. Σοβαρό ανθρώπου. Δεν πάρε. Τι νομίζεις ότι είναι εδώ πέρα, οι καφετέρες της Λαμίας που πήγαινες και έπινες καφέ και σε κερνάγανε φρέντο. Πάει να σοβαρή. Πρέπει στον κόσμο να λέμε την αλήθεια. Βγαίνει ένα πολιτικό πρόσωπο που διεκδικεί το Δήμο της Αθήνας και λέει σας έχω γραμμένους. Όποιοι κι αν είναι αυτοί, είσαι υποχρεωμένος, επειδή θα είσαι δήμαρχος όλων των Αθηναίων πολιτών και των κουκουλοφόρων, είτε θα διεισδύσεις στο περιθώριο και στο παρασκήνιο και θα διορθώσεις τα πράγματα, είτε θα φύγεις να πας σπίτι σου. Δεν έχεις δικαίωμα να λες στον οποιονδήποτε πολίτη σας έχω γραμμένους. Για ποιο λόγο μας έχει γράμμα. Πού μας έχεις γραμμένους. Ήταν υπήρχε μια συναισθηματική φόρτιση γι' αυτό. Μου, τι λες τώρα. Για πάμε. Δεν το πες εμάς. Εγώ δηλαδή που ψηφίζω στο Δήμο της Αθήνας με έχει γραμμένο. Μα δεν το είπε, δεν αναφέρονταν σε σένα. Αναφέρονταν σε αυτούς τους μπαχαλάκηδες. Τι σημαίνει αυτό. Περίμενε. Αναφέρονταν σε αυτούς τους μπαχαλάκηδες που χτες πήγαν να διαλύσουν τη διαδήλωση των κατοίκων με τα νεράτσια και παρεμπιπτόντως έλεγαν υβριστικά συνθήματα για τον πεθαμένο, τον σκοτωμένο τον πατέρα του. Πού του υπερλαμβάνει γιατί είσαι πολιτικό πρόσωπο. Εγώ θα απαντούσα και χειρότερα σε πληροφορώ. Θα μου λέγανε για τον σκοτωμένο τον πατέρα μου, θα ακούγανε τρεις φορές χειρότερα σε πληροφορώ από μένα. Υπάρχει ένας διαχωρισμός. Και δημόσια. Το προσωπικό θέμα και με το. Ούτε σήμερα το ξέρω ότι και εσύ το ίδιο θα απαντούσε. Υπάρχει όμως και ένα προσωπικό θέμα. Ο ρόλος που κάθε φορά κάνει τη δήλωση. Αν έκανε προσωπικό επίπεδο, τα δεχόμαστε όλα. Αν έκανε δήλωση ω υποψήφιο δήμαρχο Αθηναίου, εκεί υπάρχει θέμα. Πάμε στον κύριο Παλάσκα. Έχει μπουνιέ μαζί του. Ναι, στο μικρόφωνο δεν μπορεί να εκφράσει έτσι. Πάμε στον κύριο Παλάσκα. Καλησπέρα σα, κύριε Παλάσκα. Κύριε Παλάσκα, μα ακούτε. Σα ακούω πολύ καλά. Μα ακούτε. Και τώρα ναι. Τώρα και εμεί καλά σα ακούμε, κύριε Παλάσκα. Μιλάμε για τα θέματα τη ασφάλεια που εντοπίζονται στο κέντρο τη Αθήνα. Θέλετε εξάρχεια, θέλετε τα χθεσινά γεγονότα που είχαμε μπροστά από το Πολυτεχνείο για μία ακόμη φορά, θέλετε το τραυματία αστυνομικό, τι θέλετε, ένα σχόλιο. Πείτε και μας πόσο εγώνα. Δίκιο είχατε για το που πας ρε Καραμήτρο, θα προσθέσω εγώ, κύριε Μπαλάσκα. Ναι, γιατί μας το είχατε πει κιόλας. Έχει γίνει μία εκτεταμένη επιχείρηση της ελληνικής αστυνομίας σε δύο κτίρια. Πήρια. Έχουν γίνει περίπου στις 80 με 90 συλλήψεις. Ναι. Έγινε μια άλλη έρευνα σε ένα άλλο κτίριο στη Σολομού, όπου συνελήφθηκαν 3 άτομα και 2 κιλά περίπου χασίσι. Εστέθη με απόλυτη επιτυχία η επιχείρηση της ελληνικής αστυνομίας. Δεν άνοιξε ρουθούνι, δεν υπήρξαν έκτροπα. Από εκεί και πέρα αυτά ήταν να γίνουν, ήταν κάποιες προγραμματισμένες επιχειρήσεις, έγιναν τώρα με απόφαση της ηγεσίας της ελληνικής αστυνομίας. Τι παραπάνω μπορώ να πω εγώ, εκτός από ένα μεγάλο συγχαρητήριο στους συναδέλφους οι οποίοι... Γιατί συγχαρητήρια, ήταν πετυχημένη η επιχείρηση. Ναι, ήταν απολύτως. Και εσείς που το ξέρατε αυτό, γιατί πώς μας πείθετε γι' αυτό. Αφού όπλα έχει βρήκανε, τα στοιχεία όμως. Όπλα βρήκανε πυρομαχικά, σε δύο κτίρια πήγανε. Τους κουκουλοφόρους που απειλήσαν τους λιμενικούς τους βρήκανε. Έχουμε ακόμα γι' αυτό. Λοιπόν, γιατί είναι επιτυχημένη η επιχείρηση, γιατί βρήκαν μια σακούλα χασίσι. Να περιμένουμε λιγάκι. Να περιμένουμε τι, το τραμ, το τελευταίο, δεν θα έρθει ποτέ.
Ο κύριος Μπαλάσκας λέει ότι έγινε το πρώτο βήμα, δηλαδή ποιο μια επιχείρηση. Προφανώς, κύριε Μπαλάσκα, λέτε ότι στο μέλλον θα γίνουν και άλλες επιχειρήσεις. Η επιχείρηση επιχειρήσει. Γιατί? Κανονικά πρέπει να γίνουν και άλλες επιχειρήσεις. Κανονικά, λέει ο κ. Μπαλάσκας, πρέπει να γίνει. Άρα δεν λύθηκε το πρόβλημα, έγινε όμως μια κίνηση. Όχι, δεν έγινε επιχείρηση. Και κύριε Μπαλάσκα, θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι έγινε το αυτονόητο. Δεν μπορούμε να θεωρούμε και να μιλάμε για την τεράστια επιτυχία. Καλά έκανε η αστυνομία. Έχουμε εμπιστοσύνη στην αστυνομία. Αλλά αυτό θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι πρέπει να γίνεται σε καθημερινή βάση για να καθαρίσει. Σωστά. Λοιπόν, για να ξεκαθαρίσω τη θέση μου, για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις. Εγώ έφερα συγκεκριμένες επιχειρήσεις, οι οποίες έγιναν από αστυνομικά όργανα και οι αστυνομικοί οι οποίοι τις διέπραξαν, τις έκαναν άρτια και έφτασαν σε έναν βαθμό. Αυτές καθ' αυτές οι επιχειρήσεις. Από εκεί και πέρα δεν ξεκαθαρίστηκαν τα εξάρτια σαφώς, δεν έγινε μια εκαθαριστική στα εξάρτια, δεν άνοιξε η περιοχή για τον κόσμο, δεν καταλήθηκε το άβατο των εξαρχείων να μην λέμε ότι δεν έχουμε. Για να γίνει αυτό δεν αρκεί μια επιχείρηση σε δύο κτίρια, για να γίνει αυτό χρειάζεται πολιτική απόφαση. Και διακομματικά θα μπορούσα να πω πολιτική απόφαση για να ξεκαθαρίσουμε. Εάν θέλετε, προσωπική μου άποψη ήταν ότι αυτή η επιχείρηση για την οποία εγώ μίλησα όσον αφορά τους συναδέλφους μου που επέτυχαν, που δηλαδή ήταν εκεί εν ώρα υπηρεσίας, ήταν μια σταγόνα στον ωκεανό για τα εξάρχεια. Τότε γιατί ήταν επιτυχημένη. Το συγκεκριμένο για το συγκεκριμένο λέμε. Επειδή πήγαν και στάθηκαν έξω από το και μπήκαν στα εξάρια, ήταν επιτυχημένοι. Για αυτές καθ' αυτές τις επιχειρήσεις λέμε. Ποιες επιχειρήσεις αυτά. Αυτές που έγιναν, τις είπες. Μια σακούλα χασίς και 30 κοδαπούς. Έστω αυτό ρε Στέφανε. Ήταν επιτυχημένο. Αυτά λότελα καλή και Παναγιώτη να πούμε. Λοιπόν. Πάμε στην συγκεκριμένη. Το συγκεκριμένο σημείο, τη συγκεκριμένη ώρα, η συγκεκριμένη αστυνομική την κάνανε καλά τη δουλειά του. Όχι, δεν την κάνανε καλά. Εντάξει, τι σημαίνει τι κάνανε καλά, τι το λες εσύ. Ωραία, τότε να λιβανίζεις την Κεροβασίλη, να πάτε μαζί να κουνάτε τη... Σε καμία περίπτωση. Πού σου ήρθε αυτό μωρέ τώρα. Λιβανίζεις την Κεροβασίλη. Λιβανίζεις την Κεροβασίλη. Τα παιδιά την κάνανε καλά τη δουλειά του. Είσαι χειρότερος από το Σρόιντερ. Έλα εσαι. Έλα και, τώρα εντάξει. Πάλι πας σε συνάδελφα. Πετάς. Το ξέρω το Σταύρο, γι' αυτό και έχω το αυτό να του μιλάω ελεύθερα. Σταύρο, λιβανίζεις την Κεροβασίλη. Όχι, καμία Κεροβασίλη. Με ενδιαφέρει εμένα, με ενδιαφέρουν τα παιδιά. Με ενδιαφέρουν οι συνάδελφοι να κάνουν τη δουλειά σωστά και να γυρίζουν τα παιδιά τους και τα παιδιά. Από την πρώτη στιγμή ήταν ξεκάθαρος ο κύριος Μπαλάσκας. Δεν με ενδιαφέρει κάθε Κεροβασίλη και ο καθένας. Σταύρο μου, άκουσε με λίγο γιατί γνωριζόμαστε χρόνια και είσαι αστυνομικός του πεζοδρομίου. Ήταν ξεκάθαρος ο κύριος Μπαλάσκας. Πρέπει να μπουν εκεί που πρέπει. Ναι. Να βρουν τα όπλα, να βρουν τα πυρομαχικά, να βρουν ποιοι εξοπλίζονται εκεί πέρα και πώς δημιουργούνται τα τάγματα ασφαλείας, τα ένοπλα που απειλούν λιμενικούς. Αυτό πρέπει να κάνουν, Σταύρο. Παραδέξτε. Απολύτως σωστό, Στέφανε. Μα το είπε ο άνθρωπος. Μα τι είπε. Είπε ότι ήταν επιτυχημένη γιατί πήγαμε στα εξάρτια. Αν το δουν εντολές στους αστυνομικούς θα γίνει και αυτό. Μάλιστα. Άρα δεν δίνονται εντολές να τους πιάσουν, αυτό μας λες. Το είπε καθαρά νομίζω. Λοιπόν, εκεί έχουμε θέμα. Η εντολή έχει σημασία, Στέφανε. Η εντολή. Ωραία. Και η χρονική στιγμή που θα δοθεί. Κοιτάξτε να σας πω, οι αστυνομικοί, για να το ξεκαθαρίσουμε και ο κύριος Χίος το ξέρει πάρα πολύ καλά, κάνει πολλά χρόνια ρεπορτάζ, οι αστυνομικοί δεν τους το λένε, τους διατάσσουν. Διατάσσεσαι να μεταβείς στο ανωτέρω σημείο που θα διενεργήσεις αυτό. Εμείς δεν είμαστε πολίτες να μας θέλουν, κοίταξε αν μας θέλεις πήγαινε και κοίτα τι μπορεί να κάνεις. Διατάσσεσαι. Είναι τελείως διαφορετικό να με διατάζουν παρά να μου το λένε. Να το ξεκαθαρίσω αυτό. Αυτό είναι αλήθεια. Άρα λοιπόν δεν θα τα βάλει κανείς με μένα, θα τα βάλει με αυτόν που ή με διατάζει ή δεν μου δίνει διαταγή. Για να το ξεκαθαρίσω αυτό. Σωστά, Στέφανε. Πολύ σωστά. Κύριε Μπαλάσκα, ήσασταν ξεκάθαρος, βάλαμε τα πράγματα στη θέση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τη σέλφι του Ρουβίκονα από το κρατητήριο την είδε, Στέφανε. Τι είπατε? Τη σέλφι, λέει. Τη σέλφι του Ρουβίκονα μέσα από το κρατητήριο. Εντάξει. Καλά, ρε παιδιά, τώρα μην τους κατηγορούμε. Και εγώ έβγαλα σέλφι μέσα από το περιπολικό. Δεν τους κατηγορώ. Πήγανε αυτόφορο. Όχι, δεν τους κατηγορώ. Δεν το λέμε. Το λέμε σαν ρεπορτάζ. Εντάξει, μια χαρά είναι τα παιδιά. Ομορφάτερες είναι από ό,τι βλέπω. Μαύρα φοράνε. Μάλιστα. Μια χαρά είναι. Μια χαρά. Να σε ρωτήσω, τη φωτογραφία του κυρίου Κουρουμπλή με τον Μητροπολίτη Καλαβρίτων την είδες εχθές? Όχι, αλλά κυκλοφορεί ένα ανέκδοτο από χτες. Ποιο ανέκδοτο? Θέλω να τα ακούσω. Ο κύριος Κουρουμπλής, όταν τον ρώτησε ο κύριος Τσίπρας, ρε, γιατί πήγες με τον Αμβρόσιο, είπε, συγγνώμη πρόεδρε, δεν τον είδα.
Έλα, τώρα εντάξει, αυτό είναι άσχημο που είπες. Συγγνώμη, αυτό κυκλοφορεί. Εμένα δεν μου άρεσε το ανέκδοτο και σε παρακαλώ. Θα μας πνίξεις, βρε άνθρωπο. Δεν το δέχομαι, δεν το δέχομαι, δεν το δέχομαι. Ελέος, ελέος, ελέος. Όχι, το μετά, απλά το μετά. Συγγνώμη, το υιοθετώ. Μακριά, όχι, εντάξει, μακριά. Αυτό κυκλοφορεί, τι μακριά. Επιμένει όμως ο Κουρούπλης. Εγώ πάντως το ανέφερα αυτό και θέλω να, δεν θέλω περισσότερα σχόλια για αυτό το θέμα. Είναι άκυρο, το πετάμε, είναι σαν να μην το είπαμε. Το πετάμε, ναι. Το θέμα, Στέφανε, είναι ότι αυτή τη στιγμή συνεδριάζουν στην πλατεία Κουμουνδούρου, γενικότερα στα γραφεία του ΣΥΡΙΖΑ, αν θα συνεχίσει να είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής. Ποιος? Ο Κουρούπλης. Άρα ο κύριος Κουρούπλης λέει ότι απειλεί κιόλας. Έχει χαρτιά εγκριμένα. Είναι εκεί. Πού είναι εκεί? Όχι, όχι. Είναι εκεί ο Κουρούπλης. Όχι, όχι. Αν είναι στην πλατεία. Ερήμην του νομίζω γίνεται. Όχι, οι συζητήσεις εσωτερικά γίνονται. Ακούστε. Μαγειρέματα. Οι σταλινοφασίστες έχουν μια συγκεκριμένη λογική. Ναι, τι λογική? Η λογική είναι αυτή η λογική της τερατοποίησης. Τερατοποίησης. Ρε παιδιά, ο Αμβρόσιος τι είναι? Είναι το τέρας του Σπιλμπέρκ. Δηλαδή όποιος φωτογραφίζεται δίπλα στον Αμβρόσιο είναι το τέρας του Σπιλμπέρκ. Η Κουντουρά δεν φωτογραφίστηκε δίπλα στον Αμβρόσιο. Ναι. Δηλαδή αν πάει το 2017, ο Παπάς και φωτογραφηθεί δίπλα στον Αμβρόσιο, τι θα γίνει? Ότι φωτογραφήθηκε δίπλα στον Ναπολέοντα Ζερβά. Είστε με τα καλά σας. Ρε παλιοκομούνια, είστε με τα καλά σας. Φωτογραφήθηκε δίπλα σε έναν ιερωμένο. Καλά έκανε και φωτογραφήθηκε ο άνθρωπος. Έχει ένα θεσμικό ρόλο. Βεβαίως έχει θεσμικό ρόλο. Είναι Μητροπολίτης. Μητροπολίτης Γαλλίας και όλης της ευρύτερης περιοχής, της μισής Αχαΐας και των ιστορικών Καλαβρίτων, που είναι και μια τουριστική περιοχή. Πάντως ξέρεις, σχόλια, πολλά σχόλια. Στέφανε, δεν ξέρω εσύ τι βλέπεις ή πώς το βλέπεις. Επίσης, επειδή μιλάμε για θέματα εκκλησίας, είδες τι συνέβη στην Πτολεμαΐδα, εκεί που εκενώνονται τα χωριά και ρίχνουν τα κτίρια, τι έγινε με την πουλτόζα που πήγε σε εκκλησία, έριξε το τρούλο και πάνω στο τρούλο ήταν ο Σταυρός? Άλλο κι αυτό. Έχουμε χάσει τα πάντα και τους πάντες. Ναι, αυτό. Δεν το βλέπω. Κοιτάξτε, εδώ εξεγείρεται ο πρόεδρος της, ο επικεφαλής της μουσουλμανικής κοινότητας στην τζαμί. Αθήνα, ο κύριος Ναΐμ Ελγαντούρ, τον οποίο τον ξέρω τον άνθρωπο, έτσι. Είναι σοβαρός άνθρωπος, έτσι. Δεν είναι σαν τον άλλον εκεί της πακιστανικής κοινότητας που πήγε ο Βίτσας και έλεγε αδέρφια πατριώτες. Ναι, αλλά λέει και το τζαμί που φτιάξαμε περίπτερο. Ναι, ο Ναΐμ Ελγαντούρ, ο οποίος είναι σοβαρός άνθρωπος, είπε το εξής. Τι είναι αυτό, φτιάξατε ένα περίπτερο να έρθουμε εκεί να... Ακούστε να δείτε, κύριε Ελγαντούρ, που σας ξέρω και έχουμε μιλήσει. Άμα δεν σας αρέσει, να φύγεις, να πας στην πατρίδα σου. Αυτό σου φτιάξαμε. Αυτό έχουμε, αυτό σου φτιάξαμε. Άμα δεν έχεις, να φτιάξεις δικό σου με τα δικά σου λεφτά. Δεν το κατάλαβα δηλαδή. Δεν φτάνει που ρίξαμε και την εκκλησία εκεί πέρα. Τι θέλεις να σου φτιάξουμε, το Χίλτον? Το Χίλτον, πεντάστερο θέλεις? Δεν έχουμε πεντάστερο. Αυτό έχουμε. Να πάει προσευχηθείς. Μεγαλύτερο χώρο ήθελε, εμφανέστατο. Μεγαλύτερο, πόσο μεγαλύτερο χώρο ήθελε. Άμα δεν μεγαλύτερο χώρο να πάει στην πατρίδα του, στο Πακιστάν, που σπέρνουν τις παπαρούλες. Το λέει το Μιναρές γενικότερα δεν φαίνεται. Άμα δεν φαίνεται να πάει να το σηκώσει ο ίδιος, να τον κρατάει στα χέρια. Να το βάλει στους ώμους του. Τώρα σου παρά, μιλάμε. Λέει του δίνανε κάποιον αγάδερα και τον κοίταγε και στα δόντια. Α, μην ανησυχείς. Όταν έχεις τους συγκεκριμένους πολιτικούς εδώ στην Ελλάδα, διεκδικείς και απολαμβάνεις. Του αρέσει. Και απολαμβάνεις. Αν δεν πήγαινε στην πατρίδα σου, που σπέρνουν παπαρούλες. Έτσι έμαθε. Απαιτεί και ικανοποιούνται όλα τα αιτήματά του. Έτσι έμαθα. Θα ξεμάθει. Λοιπόν, τώρα που θα βγει δήμαρχος σκληρός, θα ξεμάθει. Λοιπόν, πάμε σε παρακαλώ λίγο στο εξώφυλλο, στο μακελιό για να κλείσουμε. Το εξώφυλλο αύριο είναι το εξής. Πολιτικός τέλεχος, ναι, το οποίο φωτογραφίζεται, στις φωτογραφίες τον έχουμε με τον κύριο Μητσοτάκη, τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας και τον Κώστα Καραμαλή, ναι, θεάται σε φωτογραφίες που έχουμε στα χέρια μας, ναι, σε περιπτύξεις με λαθρέους και πάνω στο τραπέζι να υπάρχει μεγάλη ποσότητα κοκαίνης. Όλα αυτά μαζί. Πρόκειται για πολιτικό στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας. Έχει σχέση και με την τοπική αυτοδιοίκηση και σε φωτογραφίες είναι γυμνός με κοκαίνη πάνω στο τραπέζι
και με αλλοδαπούς οι οποίοι συμπλέκονται μαζί του. Το δεύτερο, θα βγει το πρόσωπο το πρωί στα περίπτερα. Επίσης, θα βγει, όταν λέμε θα βγει τέλος. Επίσης, δίνουμε αύριο μια προσφορά στους φίλους πατριώτες. Ποια τα δημοτικά τραγούδια της 21ης Απριλίου 1967. Κάποτε τα τραγούδια αυτά ήταν απαγορευμένα. Σε μια δημοκρατία δεν μπορείς να απαγορεύεις αυτά τα τραγούδια. Αυτά τα τραγούδια, όπως το Ρε Γιώργο Παπαδόπουλο κλπ, πολλούνταν σε υπαίθριους πάγκους, πολλούνταν σε καταστήματα, νομίμως κλπ. Τα τραγούδια του Απρίλη λοιπόν δίνονται από την εφημερίδα μας για να, ως ιστορικό, ως ιστορική συλλογή περισσότερο, για να δούμε τι άκουγε τότε ο κόσμος και τι έπαιζε το κρατικό ραδιόφωνο της δικτατορίας. Μάλιστα. Είναι καθαρά ιστορική συλλογή και νομίζω ότι αξίζει ο κόσμος να την αγοράσει. Ωραία. Επίσης, ένα τρίτο θέμα. Οι απαράδεκτες δηλώσεις που έγιναν από τον αρχηγό ΓΕΣ, τον κύριο Καμπά, στην Κοζάνη, στην έδρα της 9ης Ταξιαρχίας της Δυτικής Μακεδονίας, όπου ο κύριος Καμπάς, ο αρχηγός ΓΕΣ ενώπιον αξιωματικών και πολιτικών του στρατοπέδου Μακεδονομάχων, που θέλουν να το κλείσουν, ανέφερε ότι η Συμφωνία των Πρεσπών ήταν η καλύτερη συμφωνία που έχει γίνει ποτέ σε ελληνικό χώρο και από ελληνική κυβέρνηση. Συγχαρητήρια στον κύριο Καμπά. Πριν κλείσουμε, εσύ μου είπες για τον κύριο Καμπά, αλλά εγώ έχω τον κύριο Γιαννούλη, τον υποψήφιο Περιφερειάρχη Δυτικής Μακεδονίας. Τον έχουμε, παιδιά, το απόσπασμα που μίλησε σήμερα στην κρατική τηλεόραση. Αν το έχουμε, πάμε να το βάλουμε, να κλείσουμε με αυτό. Που αναφέρει στη Συμφωνία των Πρεσπών, είπε πάρα πολλά, αλλά εγώ κράτησα τον αριθμό που χρησιμοποίησε. Μπορεί, λέει, να ήταν 2, μπορεί να ήταν 3, το πολύ 13 ήταν αυτοί που διαμαρτύρονται. Για πάμε. Το βρήκαμε τον κύριο Γιαννούλη. Έχουμε τον κύριο Γιαννούλη που μίλησε στην κρατική τηλεόραση. Όχι, το ακούω από μέσα. Ο κύριος Γιαννούλης, για να το πούμε, μέχρι να το βρουν το απόσπασμα. Είπε αυτά Γιαννούλης... που είπε και ο κύριος Καμπάς. Λέει είναι 2, είναι 10, είναι 13. Αυτή και... λέει το πολύ που διαμαρτύρονται για τη Συμφωνία των Πρεσπών. Όμως, κύριε Σταθάκη... Για πάμε να κάνουμε μια προσπάθεια, μήπως το ακούσουμε. Πάμε. Υπάρχει πάντα η ένταση των 2, 3, 10, 15, οι οποίοι, να σας πω κάτι, είναι λίγοι αλλά φωνάζουν πολύ. Γιατί εγώ πραγματικά στεναχωριέμαι όταν βλέπω παιδιά 15, 16 χρονών, 15 χρονών είναι και το δικό μου το παιδί, όλοι έχουμε νέα παιδιά να δηλητηριάζονται από ένα μίσος και ένα φανατισμό που δεν τον επιβεβαιώνει ούτε η ιστορία, ούτε η λογική, ούτε η ανάγκη για το μέλλον της χώρας. Υπάρχει. 15 είπε. Είναι ο γνωστός Γιαννούλης. Ναι. Αυτό το γνωστό πολιτικό όν. Ναι. Εγώ... Καλά, τι να πεις για αυτόν τώρα, ο τύπος είναι για τα πανηγύρια. Εμένα μου άρεσε η δημοσιογράφος δίπλα. Τα μαλλιά της όπως είναι χτενισμένα, έχουμε το κοντινό, παιδιά, για βρείτε το. Εντάξει, στην κρατική τηλεόραση, ναι, εκπομπή είναι, προφανώς σκέφτηκε να κάνει κάτι το ιδιαίτερο. Ένα πειραματικό χτένισμα. Το ιδιαίτερο. Ένα ιδιαίτερο χτένισμα. Ένα πειραματικό χτένισμα. Λίγο... Το βρωμοκάναλο, τι άλλο θα δούμε. Δεν είναι και βρωμοκάναλο, απλά σκέφτηκε να κάνει κάτι. Εκεί βρεμάνει φανάρι, όποιος είναι, ανοίγει την κουρτίνα και μπαίνει. Πάντως τα κατάφερα μια χαρά. Λοιπόν, Στέφανε, καλό Σαββατοκύριακο. Κατάφερε, είχε τον κύριο Γιαννούλη, στάθηκε απέναντι στην κάμερα, κρατική τηλεόραση. Μια χαρά. Είπαμε, πειραματικό χτένισμα τώρα. Εντάξει, τώρα καταφεύγουμε στον νόμο του ρατσισμού, χάλια είναι αυτό. Καλό νόμο του ρατσισμού, είμαι εγώ σεξιστής, επειδή αυτοί έκανε χτένισμα... Το ξυπνάγμα πολύ... που μπήκανε τα μάτια στα εξάρια. Πάρα πολύ ωραίο είναι. Μπορεί να είναι και μοντέρνο. Μπορεί να μην ακολουθούμε τη μόδα, κατάλαβες. Να έχουμε θέμα. Λοιπόν, καλά Σαββατοκύριακο. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Καλό Σαββατοκύριακο, Στέφανε. Γεια σου, Στέφανε.